εκεί όμως, Έλα. Πάμε. Τι αυτό το βγάλαμε. Γρήγορα, γρήγορα, φύγε. Φύγε, φύγε. Ο ίδιος, ο ίδιος. Ο ίδιος, έλα. Έλα, μετράει ο χρόνος, έλα. Όχι, δεν μετράει. Έλα μέσα ρε πούστη. Έλα εσύ ρε πούστη μέσα. Μετράει, έλα. Συνέχισε, συνέχισε. Πες μέσα κατευθείαν όπως είσαι, μετράει. Δεν το κουμπί εμένα. Από τα σκουνιά μετράμε, Τα πόδια πρώτα, από εδώ το, από εδώ το. Σε κρατάω πρώτα. Σε κρατάω. Πάρε, φύγε. Κάτσε ρε. Φύγε, μετράει ο χρόνος. Μετράει ο χρόνος. Γρήγορα ρε, μετράει ο χρόνος. Μετράει ο χρόνος, πάμε. Βγάλ' το έξω, Μετράει ο χρόνος, έλα. Καλά πήγε. Μετράει ο χρόνος.